Να σας καλωσορίσω στον Εκπαιδευτικό Όμιλο Ανάπτυξη και Εξέλιξη. Το ΚΕΚ Ανάπτυξη και Εξέλιξη είναι ένα νέο κέντρο επαγγελματικής κατάρτισης, πιστοποιημένο από τον ΕΟΠΕΠ, δηλαδή από τον Εθνικό Οργανισμό Πιστοποίησης Προσόντων και Επαγγελματικού Προσανατολισμού. Η πρώτη δομή του φορέα μας, 375 τετραγωνικών μέτρων, βρίσκεται στο Άστρος Αρκαδίας. Είναι περίπου 50 μέτρα από τον αγροτικό συνεταιρισμό της Κινουρίας προς το παράλιο, ενώ η δεύτερη δομή βρίσκεται εδώ στις ολοκληρωτικές μας εγκαταστάσεις, στην Τρίπολη, 315 περίπου τετραγωνικών μέτρων, και η οδός είναι Ρήγα Φεραίου 127 προς το αεροδρόμιο. Ο φορέας μας τώρα, όσον αφορά τη δυναμικότητα, έχει δυναμικότητα 114 καταρτιζομένων, διαθέτει 4 αίθουσες συνολικά, 2 αίθουσες πληροφορικής και 2 αίθουσες διδασκαλίας, οι οποίες είναι εξοπλισμένες με τα πιο σύγχρονα μέσα. Επίσης, κάτι τελευταίο, θα θέλαμε να πούμε ότι όλοι οι χώροι του ΚΕΚ είναι προσβάσιμοι, όπως θα δείτε και εσείς εδώ έξω και μέσα όλους τους χώρους, είναι προσβάσιμοι για τα άτομα με ειδικές ανάγκες. Οι στόχοι μας, τόσο εγώ όσο και ο συντονιστής και επιστημονικός υπεύθυνος του ΚΕΚ, κ. Κωνσταντίνος Κατσούλης, έχουμε θέσει από την αρχή κάποιους στόχους. Στόχος λοιπόν του φορέα μας είναι να συμβάλλει, στα πλαίσια πάντα των δυνατοτήτων του, στην έρευνα για την ανάδειξη των αναγκών των τοπικών αγορών εργασίας, καθώς επίσης και των εκπαιδευτικών αναγκών, την υψηλή επίπεδου κατάρτιση με βάση τις νέες εκπαιδευτικές μεθόδους και τεχνολογικές καινοτομίας. Και εδώ θα ήθελα να πω, όταν λέμε υψηλού επίπεδου κατάρτιση, εννοούμε ότι διαμέσου αυτής της κατάρτισης και της πιστοποίησης θέλουμε ο κάθε άνεργος να αποκτήσει ένα ανταγωνιστικό πλεονέκτημα, το οποίο θα τον οδηγήσει στον επαγγελματικό στίβο και στην αγορά εργασίας πιο εύκολα. Τώρα, όσον αφορά κάποιους άλλους στόχους, η αξιολόγηση, η συμβουλευτική, η εξατομικευμένη παρακολούθηση και επανατοποθέτηση προώθηση τόσο των ανέργων όσο και των εργαζομένων στην αγορά εργασίας αποτελούν πρωταρχικούς στόχους για εμάς, έτσι, και συμβάλλοντας έτσι στη διαμόρφωση εκείνων των προϋποθέσεων που δυνητικά θα έχουν και ως αμεσότερο στόχο την επίτευξη της ανταγωνιστικότητας των επιχειρήσεων. Εδώ θα θέλαμε να σας πούμε ότι το 2013 στο Άστρος υλοποιήσαμε 15 προγράμματα κατάρτισης με συνολικό αριθμό ωφελούμενων 281 άτομα. Επίσης, πραγματοποιήσαμε ενημερωτικές ημερίδες στα προηγούμενα βάουτσερ, αυτό θα κάνουμε και στα αυτά που έρχονται, τόσο στο Λεωνίδιο και στον Τυρό Νότιας Κινουρίας, όσο και στο Άστρος φυσικά, ενώ πραγματοποιήσαμε και μία έρευνα μελέτη για την τουριστική κίνηση του παραλίου Άστρους, την οποία είχαμε αναρτήσει και τότε και σε όλα τα site, αποκομίζοντας φυσικά αποτελέσματα που ήταν πολύ σημαντικά τόσο για τους επιχειρηματίες όσο και για τον πληθυσμό γενικότερα. Αυτό το άνοιγμα των γραφείων και στην Τρίπολη θα βοηθήσει πάρα πολύ τους νέους άνεργους από έως 29 ετών. Θέλω παρακαλώ πολύ να μας πείτε τα προγράμματα τα οποία μπορούν να περιμένουν πια οι άνεργοι. Μάλιστα. Πολλή συζήτηση έχει γίνει γι' αυτό. Εγώ θα ήθελα να σας πω με συγκεκριμένα παραδείγματα και όρια. Την 1η Ιουλίου του 2014 ο Υπουργός Εργασίας κ. Βρούτσος υπέγραψε 2 συμφωνίες για την υλοποίηση 2 προγραμμάτων, τα οποία θα αναλύσουμε ευθύς αμέσως. Το πρώτο πρόγραμμα έχει ως τίτλο το πολυπόθητο Voucher 2014, έχει ως τίτλο Επιταγή εισόδου στην αγορά εργασίας για άνεργους έως 29 ετών σε ιδιωτικές επιχειρήσεις για την απόκτηση εργασιακής εμπειρίας. Αντικείμενο αυτής της δράσης αποτελεί η παροχή σε 50.000 ανέργους νέους υπηρεσιών συνεχιζόμενης επαγγελματικής κατάρτισης, οι οποίες περιλαμβάνουν θεωρητική κατάρτιση, η οποία περιλαμβάνει κυρίως οριζόντιες δεξιότητες, πρακτική άσκηση σε ιδιωτικές επιχειρήσεις της ελληνικής οικονομίας, και το τελευταίο που περιλαμβάνει είναι υπηρεσίες υποστήριξης και συμβουλευτικής καθοδήγησης των ανέργων καθ' όλη τη διάρκεια του προγράμματος. Και εδώ να αναφέρουμε κάτι, ότι από τους 50.000 ανέργους, οι 12.000 αναφέρονται σε νέους 18 έως 24 και οι 38.000 αναφέρονται σε νέους από 25 έως 29. Δίνεται δηλαδή μια μεγαλύτερη έμφαση στην ηλικιακή αυτή ομάδα των 25 έως 29, οι οποίοι θα αποκτήσουν και αυτοί ένα πλεονέκτημα στα προγράμματα αυτά. Το δεύτερο πρόγραμμα, το οποίο αναμένεται και αυτό εντός Ιουλίου, έχει τίτλο Επιταγή κατάρτισης ανέργων σε τομείς οικονομικής δραστηριότητας με εγγυημένη υποχρεωτική απασχόληση. Αντικείμενο της δράσης αυτής αποτελεί η παροχή σε 16.000 μακροχρόνια ανέργων, κυρίως χαμηλών τυπικών προσόντων σε δεξιότητες, υπηρεσιών συνεχιζόμενης επαγγελματικής κατάρτισης, οι οποίες περιλαμβάνουν και αυτές θεωρητική κατάρτιση και αυτές πρακτική άσκηση σε ιδιωτικές επιχειρήσεις της ελληνικής οικονομίας, και τώρα έχουμε κάτι το καινούριο, περιλαμβάνουν
πιστοποίηση επαγγελματικών προσόντων καθ' όλη τη διάρκεια του προγράμματος και το τελευταίο που περιλαμβάνουν είναι εγγυημένη απασχόληση μετά την ολοκλήρωση του προγράμματος. Τα προγράμματα τα οποία αναμένονται, θέλουμε να πιστεύουμε, στο εγκύτερο μέλλον είναι πρόγραμμα εγγύηση για την νεολαία, βάουτσερς τουρισμού, βάουτσερς προσωπικού ασφαλείας, προγράμματα πιστοποίησης εκπαίδευσης ενηλίκων, καθώς επίσης και προγράμματα τεχνικών επαγγελμάτων, πιστοποίησης και αυτά. Προγράμματα τα οποία βρίσκονται σε εξέλιξη είναι προγράμματα τεχνικών ασφαλείας, σεμινάρια υγιεινής και ασφάλειας, ΕΦΕΤ, σεμινάρια ενεργειακών επιθεωρητών που αφορούν πολιτικούς μηχανικούς, αρχιτέκτονες μηχανικούς, μηχανολόγους μηχανικούς κτλ. Προγράμματα επίσης χρήσης ηλεκτρονικών υπολογιστών με δωρεάν πιστοποίηση για όλους τους ανέργους 18-25 του νομού Αρκαδίας, καθώς στο κομμάτι 18-25 η ανεργία έχει ξεπεράσει το 60% και θεωρήσαμε σημαντικό να τους προσφέρουμε αυτή την πιστοποίηση, καθώς ο φορέας μας είναι πιστοποιημένος από το KISERT, και διάφορα άλλα προγράμματα μέσω τηλεκατάρτισης, όπως ένα πρόγραμμα που τρέχει τώρα διάρκειας 100 ώρων μέσω τηλεκατάρτισης στην ηλεκτρονική μας πλατφόρμα, το οποίο έχει τίτλο «Σύγχρονα συστήματα οργάνωσης και διοίκησης επιχειρήσεων», και με τη βεβαίωση που θα πάρει ο καταρτιζόμενος εμπλουτίζει και το βιογραφικό του και γενικά τις γνώσεις του, καθώς η βεβαίωση αυτή είναι αναγνωρισμένη και από το κράτος και από την Ευρωπαϊκή Ένωση.